Γεια σας παιδιά, thebestunboxings.gr εδώ και σήμερα θα σας δείξω πώς μπορείτε να κατεβάσετε τα DLC για το WWE 13, τα πακέτα επέκτασης, και μετά θα κάνω και ένα review για αυτά. Περιμένουμε εδώ γιατί φορτώνει το βίντεο και μόλις μπει το κεντρικό μενού πάμε στην επιλογή Shop, WWE Shop. Πατάμε Χ και περιμένουμε να φορτώσει. Για να κατεβάσετε τα DLC και οτιδήποτε κατεβάσετε πρέπει να έχετε account στο PlayStation Store, έτσι, και ίντερνετ στο PS3 σας. Λοιπόν, βλέπετε εδώ πέρα, εγώ τα έχω κατεβάσει όλα. Πρέπει να πάρετε καταρχάς μια κάρτα 20 ευρώ ή 50, δεν υπάρχει ούτε φτηνότερη ούτε ακριβότερη, και να κατεβάσετε ό,τι θέλετε από όλα αυτά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε εδώ πέρα και βλέπουμε ότι πρώτα μας βγάζει το Mike Tyson, που εγώ δηλαδή τον έχω γιατί έχω κάνει pre-order το παιχνίδι. Ελπίζω να βγει ο Mike Tyson σαν DLC, πιστεύω θα βγει σε μερικούς μήνες. Online access που το ενεργοποιείται με το κωδικό που υπάρχει πίσω από το βιβλίο, πίσω από το κουτί, το κουπόνι. Το Fan Access που κάνει 7 ευρώ αν δεν κάνω λάθος. Το WWE 13 Accelerator που μπορείτε να κάνετε custom τις ικανότητες των παικτών. Ο DTP που είναι δωρεάν μαζί με το Fan Access και ο Goldust, μόνο έτσι μπορείτε να τους πάρετε. Ο Gangrel που και αυτός κάνει 75 λεπτά νομίζω, είναι δωρεάν ο Ρακίση. Ο Val Venis, ο Scotty του Hottie, βλέπετε έχει και περιγραφή εδώ πέρα, περιγράφει το κάθε παλαιστή. Grandmaster Sexy, ο CM Punk το μπλουζάκι, το Ice Cream Bar, πολύ ωραίο μπλουζάκι αυτό, αλλά κοστίζει, πρέπει να έχετε το pre-order παιχνίδι αν δεν κάνω λάθος. Το μπλουζάκι του Stone Cold και αυτό πολύ ωραίο. Ο Lord Tensai, ο Ryback, ο Drew McIntyre, η AJ Lee, ο γιος Τάτσου, ο Undertaker με στολή Ministry of Darkness. Ένα DLC ορίστε με τις ζώνες, έχει αρκετές ζώνες, βλέπετε για την περιγραφή εδώ. Έχει μια μεγάλη ποικιλία, πάρα πολύ ωραίο πακέτο. Η Νατάλια που είναι δωρεάν, ο Brian Pillman, ο Damien Sandow, ο Αντώνιο Σεζάρο, ο Jay Uso, ο Jimmy Uso. Άλλο ένα DLC εδώ με τις κινήσεις, νομίζω είναι το τελευταίο DLC. Πάρα πολύ καλό και αυτό, έχει το Kimura Lock για παράδειγμα του Brock Lesnar. Και νέες κινήσεις γενικά που έχετε δει στο τρέιλερ. Ο Chainsaw Charlie δεν είναι τελευταίο δηλαδή, η Λέιλα και τώρα τελειώσαμε. Πάμε να δούμε τα free αντικείμενα που μπορείτε να πάρετε. Όχι, αυτά είναι που τα έχω εγώ λόγω της συνδρομής που έχω κάνει. Λάς βλακεύα, με συγχωρείτε. Λοιπόν, βγαίνουμε από εδώ και μπορώ να σας κάνω τώρα το review. Πιστεύω ότι αξίζει πολύ να πάτε και να αγοράσετε το WWE 13 και να αγοράσετε τα DLC. Πιστεύω αξίζουν πολύ τα DLC. Είναι πολύ καλά πακέτα επέκτασης, καθώς μπορείτε να έχετε τον Αντώνιο Σεζάρ, το Ryback, το Tensai, το McIntyre και διάφορους παλαιστές που δεν περιέχει το κουτί και νέες κινήσεις, και έτσι μπορείτε να έχετε κανονικά το roster όπως είναι και τη δεδομένη στιγμή. Βέβαια χρειάζονται ακόμα βελτιώσεις όπως η αρένα του Raw στο 1000ο επεισόδιο που δεν υπάρχει. Μερικές στολές, το online server, αλλά εντάξει, σε γενικές γραμμές καλό είναι και αυτό και τα DLC. Λοιπόν, αυτά. Λοιπόν, gamers, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Παιδιά, κάντε κλικ στο link που θα βάλω στο description γιατί βοηθάει πολύ για το κανάλι. Κάντε κλικ σε αυτό το link, αφήστε comments, κάντε like, subscribe. Αυτά. Τα λέμε gamers, γεια σας.